ρίχνεις λάσπη σε μένα, επειδή εκεί που είσαι δεν με γουστάρει αυτός. Στα τέτοια μου πες. Δεν πας στο Γατζαντώνη, εγώ τον γουστάρω. Γιατί, δικό μου θέμα, ούτε να του δώσω αναφορά. Έτσι είναι. Δεν σε γουστάρει ο άλλος, τι με νοιάζει εμένα ρε φίλε. Εγώ δεν σε πάω, εγώ σε πάω. Θα έρθει κάποιος τρίτος να μου πει μη μιλάς αυτού γιατί δεν τον πάω εγώ. Χέστηκα τι κάνεις εσύ. Εγώ τι κάνω με σένα. Εγώ τι κάνω με σένα. Αλλά δεν έχετε μάθει εμείς τι λέμε. Έχετε μάθει το συμφέρον. Και περαστικά σας. Και ευχαριστώ πολύ που εκδηλωθήκατε. Γιατί μέχρι τώρα νόμιζα ότι είσαστε όπως σας ήξερα τότε. Δυστυχώς όμως. Και λυπάμαι πολύ. Λυπάμαι πολύ. Τα φιλιά μου σε όλους σας.